σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σήμερα θα κάνουμε ένα τέμχον. Και είναι λίγο... Αυτά. Και κάτι ακόμα. Λοιπόν, τα παράγγειλα μαζί με μια φίλη μου πριν 10 του μήνα, 10 Ιανουαρίου του 24, και μας έλεγε ότι η παραγγελία θα έρθει από 19 Ιανουαρίου έως 6 Φεβρουαρίου. Και ήρθε σήμερα που είναι 20 του μήνα, 22 του μήνα. Πολύ καλά. Είχαμε ακούσει από άτομα ότι έρχονται χωριστά δέματα, διαφορετικές παραγγελίες. Μία δεν ερχόταν, η άλλη ναι. Σε εμάς ήρθε ολόκληρη. Και με την πρώτη και πάρα πολύ γρήγορα. Πάμε να τα δούμε. Yes. Πρώτα είναι αυτά που είναι για τα για το κεφάλι κάνει μασάζ. Μία για τη μία για την άλλη. Είναι για να καθαρίζει τις βούρτσες σου. Yes. Που το περιμέναμε πιο μικρό. Εγώ το περίμενα τόσο. Ήρθε τόσο. Η φίλη μου πήρε αυτό που είναι κοσματοθήκη. Ωραία είναι. Που είναι έτσι, είναι πολύ cute, travel size, βάζει ό,τι θέλεις μαζί σου, τα παίρνεις. Και εγώ θέλω να πάρω ένα. Στην επόμενη. Πήρε αυτά τα κλάκερ. Κλάκερ. Εγώ τα κλάμερ τα λέω κλάκερ. Γιατί κάνει κλακ. Κλάκερ. Ναι, είναι τύπου σε χρώματα παστέλ. Τώρα δεν τα βγάζω στη συσκευασία. Είναι 4 που θα βάλω μια φωτογραφία εδώ πέρα. Να τα βρω. Πήρα ένα τεράστιο ψόγκο. Έλα. Και άλλη πήρε αυτό. Ποια είναι μαντέψη, ποια είναι θεσσαλονικιά. Πήρα αυτό το stick για τα μαλλιά που τα κάνεις έτσι. Το είχε πάρει κολλητή μου στη Θεσσαλονίκη. Αλλά εγώ τώρα το δοκίμασα έτσι λίγο πρόχειρα. Δεν ήθελα να κάνει δουλειά. Εντάξει, έκανα μία έτσι τέτοια, αλλά... Ναι. Θα δείξει. Θα δείξει αν ήταν χαμένα 2-3 ευρώ, πόσο ήταν. Πήρα αυτό το... Τι είναι? Νεσεσέρ. Νεσεσέρ. Εδώ. Πιο μεγάλο. Και το πρόσωπό μου. Κάτι που ούτε καν το θυμόμουν ότι το πήρα. Αυτό είναι για τα πιάτα που το βάζεις στην αρχή του και βάζεις πιάτα, σφουγγαράκια, το τρίφτη και όλα αυτά. Το καν θυμόμουν ότι το πήρα. Τέλος πάντων. Δεν φαίνεται, αλλά είναι πολύ ωραίο. Για τις οδοντόβουρτσες. Θήκη. Χωράζαμε. Και πήρα εγώ αυτό που ήθελα να το πάρω από πέρυσι. Ανοίγει στο χιόνι, παπ. Και βγαίνει ένα παπάκι. Ναι, το είχα δει πάρα πολύ στο TikTok. Με έκαναν influence, κακό influence, αλλά τέλος πάντων. Το ήθελα. Πήραμε 2 κορδέλες για τα μαλλιά που είναι τεράστια, παίρνει το μισό κεφάλι. Πήρα αυτά τα μικρά νεσεσέρ που είναι για τις σερβιέτες μάλλον. Έτσι έδειχνε η φωτογραφία. Ναι, σερβιέτες. Φάνε. Α, είναι. Καλά. Ένα μίνι. Μπορείς να βάλεις και άλλο πράγμα. Τύπου κάνα κραγιόν. Τα ταμπόν σου. Τι βάζεις εκεί. Έτσι, παπ. Μοιάζει στην τσάντα. Αντί να είναι χύμα. Εγώ ποιο πήρα. Το άλλο. Φίλοι μου πήρα αυτό. Έλα. Αυτά τα άρεξες. Όχι, και εγώ πήρα αυτό. Για Αγίου Βαλεντίνου. Άμα καταφέρουμε να έχουμε φέτος Αγίου Βαλεντίνου, έτσι προς τα πάμε τα πράγματα, τέλος πάντων. Σωστό, δεν θα έχουμε. Ένα για τα μαλλιά. Εγώ το έχω πάρει του Shein σε ρολ πέρσι. Αυτά. Beauty Blender και
clips. Και πήραμε 2 τέτοια να. Πολύ μικρά, πολύ elegant. Ναι. Εγώ πήρα επίσης, τα τελευταία νομίζω αυτό. Συγγνώμη. Σάρα πήρε. Το περίμενα πιο μικρό αυτό, να σου πω την αλήθεια. Όχι τόσο τεράστιο. Πήρα αυτό για την οδοντόκρεμα, το ζουλάς. Για να βγαίνει το προϊόν μέσα. Εγώ είχα δει ένα τέτοιο που είχε και ρολό. Εγώ πήρα επίσης αυτό για τα φρύδια. Το δοκίμασα το πρωί, εντάξει, έκανα λίγο δουλειά. Αλλά δεν είναι τύπος να το σαπούνι πλέον να το βάζει, έρχεται ένα βουτσάκι, ένα πολύ μικρό πλάγια, που είναι πλαγιστό. Δεν κάνει focus. Έρχεται έτσι, δεν το προτείνω. Καλύτερα να πάρεις ένα ξεχωριστό βουτσάκι μόνο σου και απλά να έχεις ένα πλακέ σαπούνι, παρά να πάρεις αυτό. Ή μπορεί εγώ απλά να το χρησιμοποιήσω σωστά. Αγαπημένα μου, που ήρθαν σε πολύ cute συσκευασίες, τώρα τα έχω ανοίξει, δεν ξέρω πού τα έχω αφήσει. Είναι αυτό, το ένα. Που έχει εδώ πέρα ένα μικρό αρκουδάκι. Και αυτό το στυλό. Που αυτό κάνει τέτοια. Έρχεται... Δεν κατάλαβα τι είναι. Φαίνεται έτσι πολύ ωραίο. Το πρωί προσπάθησα να το βάλω. Τύπου αν το σκουπίσεις μένει λεκές, οπότε πες να είναι και σαν τύπου lipstick. Ωραίο. Κατά αυτό το καμό του. Έχει καρδούλα. Και είναι πολύ cute και είναι αυτό που φοράω τώρα. Πολύ παρόμοια μου φαίνονται. Αυτό είναι λίγο πιο κοκκινοπέ και αυτό είναι πιο κεραμιδί. Αλλά πολύ ωραία. Α, ξέχασα αυτά. Ήμουν πολύ ενθουσιασμένη. Με το που έκλεισε το βίντεο μου λέει αυτά τα άλλα. Α, και τα γυαλιά δεν ήθελα, που φοράω τώρα. Είναι αυτά. Που τα είδα να είναι full τώρα στη μόδα. Και είναι και ανεργλώμενα. Βολικό, δεν φτιάχνει πολύ χώρο. Και αυτά τα γυαλιά που έχει αυτό το V, τα κλασικά και τέτοια. Και εδώ και δεν μην έφτασε ένα τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε. Όλα τα προϊόντα, όλα τα προϊόντα αυτά, βασικά το Temu σε σύγκριση με το Shein είναι πολύ πιο ακριβό. Μία θήκη, τι που έκανε η ίδια θήκη, παίζει να έκανε στο Temu 4-6 ευρώ και στο Shein έκανε 1-2-3. Και το είδα και στις τσάντες ήταν πολύ ακριβές και δεν είχε πάρα πολλά σχέδια. 160 για αυτά τα πράγματα, η αρχική, με τη μείωση ήταν κάπου στα 60, είχαμε και άλλη έκπτωση πήγε στα 30. Και κάτι λιγότερο από και 31 κάτι ήταν. Ναι. 31 κάτι και όλα αυτά. Με τις πολλές εκπτώσεις και με κωδικούς. Ναι, δεν το συστήνω, καλύτερα να πάρεις ένα Shein και να σου έρθει σε κανένα δίμηνο, παρά να πληρώσεις τον κόλλο σου και να σου έρθει πιο γρήγορα. Δική μου γνώμη. Δεν είχαμε όμως τις εκπτώσεις και όλα αυτά. Ναι. Δείτε το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και θα τα πούμε στο μέλλον όποτε ανεβάσω ξανά. Φιλάκια.